Καλησπέρα φίλες και φίλοι. Είμαι ο Γουδέλης ο Σπύρος και είμαστε σήμερα εδώ να δούμε άλλη μια παρουσίαση από μια καινούργια σειρά υγρών. Είναι η Magnum Vape από την AGT Group. Σήμερα δεν έχει G-Vapes, ισχύα, beaches και τα σχετικά. Μου ζητήσατε για ένα βίντεο τουλάχιστον να μην το κάνω. Θα το σεβαστώ και δεν θα το κάνω. Να ευχαριστήσω την AGT Group για την αποστολή και τη διάθεση των υγρών ώστε να τα δοκιμάσω και να τα μεταφέρω σε εσάς. Τι είναι η Magnum Vape? Η Magnum Vape είναι μια ισπανική εταιρεία η οποία δημιουργήθηκε μέσα σε ένα φημισμένο ισπανικό εργαστήριο, το Vape Experience. Μας παρουσιάζει λοιπόν μια εξαιρετική σειρά υγρών που ξεχωρίζουν για την πλούσια γεύση τους και τις αρωματικές νότες καπνού. Στη σειρά αυτή θα συναντήσουμε 5 υγρά. Πάμε να τα δούμε ένα-ένα και να πούμε και 2 λόγια για το κάθε υγρό. Black Label, Magnum Black Label. Το Black Label είναι μια πραγματική απόλαυση για τους λάτρες του πολύπλοκων γεύσεων καπνού. Η βάση του αποτελείται από μια ημίγλυκη ποικιλία καπνού που συνδυάζεται με διαφορετικές αποχρώσεις βανίλιας και πλούσιας κρέμας. Μια ιδιαίτερη πινελιά καρύδας και διακριτικές νότες σοκολάδας προσθέτουν μια πολυπλοκότητα, ενώ η εμπειρία ολοκληρώνεται με τους καβουρδισμένους ξηρούς καρπούς και ένα μυστικό συστατικό το οποίο δεν μας λέει η εταιρεία. Το Black Label προσφέρει γενικά μια αίσθηση εκλεπτισμένης πολυτέλειας, ιδανική για όσους θέλουν ένα premium υγρό με πλούσια επίγευση. Magnum Cookie Boss. Το Cookie Boss είναι ένας πειρασμός για όσους λατρεύουν τις γλυκές και πλούσιες γεύσεις. Ξεκινώντας από τη βάση του μπισκότου Lotus, η γεύση συμπληρώνεται από μια πραλίνα φουντουκιού και νότες καραμέλας. Η προσθήκη της κρέμας δημιουργεί ένα ατμιστικό προφίλ γεμάτο ζεστασιά και απόλαυση. Το Cookie Boss λοιπόν μας προσφέρει μια πολυεπίπεδη γευστική εμπειρία, όπου κάθε τζούρα το αποκαλύπτει και ένα νέο στοιχείο. Η τραγανή γεύση του μπισκότου Lotus σε συνδυασμό με την απαλή καραμέλα το καθιστούν απλά ένα καταμάχητο υγρό. Τα μπισκότα Lotus, λίγο πολύ όλα τα γνωρίζουμε, είναι μπισκότα με καραμέλα. Έρχεται και δένει σε αυτό το υγρό και το κάνει απίστευτο. Magnum Custard Bacco. Το Custard Bacco παντρεύει δύο κόσμους. Την κρεμμώδη γλυκύτητα της Custard και την πλούσια αίσθηση του αρωματικού καπνού. Ο καπνός προσδίδει ελαφρώς γήινες και ξηρές νότες, οι οποίες ισορροπούνται τέλεια από την βελούδινη και γλυκιά κρέμα Custard. Η γεύση συμπληρώνεται με διακριτικές αποχρώσεις βανίλιας, δημιουργώντας ένα παλό αλλά και ταυτόχρονα πλούσιο προφίλ ατμίσματος, ιδανικό για ADV, All Day Vaping. Το Custard Bacco είναι η τέλεια επιλογή για όσους αναζητούν μια εμπειρία ατμίσματος που συνδυάζει την ένταση του καπνικού στοιχείου με τη γλυκύτητα ενός επιδορπίου. Magnum Tobacco Deluxe. Το Tobacco Deluxe αποτελεί ίσως ένα από τα πιο premium υγρά της εταιρείας. Η βάση του αποτελείται από εκλεπτισμένα φύλλα καπνού Virginia, τα οποία διαθέτουν μια φυσική γλυκύτητα και έναν ισορροπημένο χαρακτήρα. Οι νότες της βανίλιας Μαγαδασκάρης προσθέτουν κοψότητα στη γεύση, ενώ η καραμελωμένη και ελαφρώς καβουρδισμένη αίσθηση στην επίγευση ενισχύει την μοναδικότητα αυτού του υγρού. Η πολυτέλεια του Tobacco Deluxe αποκαλύπτεται σε κάθε τζούρα, καθώς οι ζεστές νότες βανίλιας και η υγιεινή αίσθηση του καπνικού στοιχείου προσφέρουν μια εμπειρία ατμίσματος αντάξια στο υγρό. Είναι από τα αγαπημένα μου. Αυτό έχω να πω μόνο. Και τελευταίο υγρό, το Magnum Tobacco Molon. Είναι ίσως ένα από τα πιο αριστοτεχνικά δημιουργήματα τα οποία συνδυάζουν γεύση ξανθών φύλλων καπνού με απολαυστικές γλυκές και γήινες νότες. Ξεκινάμε μια εκλεπτισμένη βάση από καπνό Virginia, η οποία εμπλουτίζεται με διακριτικές νότες από αφράτο κέικ και κρεμμώδη σοκολάτα γάλακτος. Οι ξηροί καρποί και τα αποξηραμένα φρούτα συμπληρώνουν το προφίλ του υγρού, ενώ η διαδικασία ορίμανσης ενισχύει τη γευστική του πολυπλοκότητα. Επιπλέον, μια διακριτική πινελιά Aldonza προσθέτει βάθος και μια ιδιαίτερη αρωματική διάσταση, κάνοντας το Tobacco Molon έναν πολύ μοναδικό υγρό στην κατηγορία του. Το Tobacco Molon είναι η απόλυτη επιλογή για όσους θέλουν μια εμπειρία ατμίσματος που εξελίσσεται σε κάθε τζούρα. Είναι φοβερό. Θα σταθώ όμως στο στοιχείο της Aldonza, το οποίο είναι ένα αρωματικό στοιχείο. Αν έχετε διαβάσει Don Quixote, έτσι για το story time, ήταν το αγαπημένο κρασί του Don Quixote, το οποίο έδωσαν την ονομασία σε αυτό το κρασί για να τιμήσουν τον Don Quixote για τον έρωτά του που είχε για την Aldonza Lorenzo. Μέσα από όλο αυτό το story δημιουργήθηκε και αυτό το κρασί. Μιλάμε για ένα πλούσιο πολυπικιλιακό κρασί, το οποίο ονομάζοντας το Aldonza και έχοντας μια ιδιαίτερη ορίμανση μέσα σε δρύινη βανέλια, παίρνουμε ένα πάρα πολύ ιδιαίτερο κρασί. Και γι' αυτό εδώ το Aldonza μας δίνει ουσιαστικά όλη αυτή την αρωματική αίσθηση που απογειώνει όλο το υγρό. Αυτά είναι τα 5 υγρά τα οποία έχει η Magnum Vape, τουλάχιστον αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, σε 30 και 120 ml. Η επιλογή είναι δική σας. Εγώ αυτά τα οποία προτιμώ είναι το Cookie Boss και το Tobacco Deluxe. Είναι πιο κοντά στις γεύσεις μου, μου αρέσουν πάρα πολύ και ήδη τα απμίζω 10-15 μέρες, κυρίως σε ποντάκια τα οποία αποδίδουν πάρα πολύ καλά. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια ποιο από αυτά τα υγρά σας κέντρισε το ενδιαφέρον, ποιο είναι πιο κοντά στο στοιχείο σας και ποιο σας κέντρισε το ενδιαφέρον ώστε να το ατμίσετε. Like, subscribe, share. G-Vapes είναι εδώ. Τέλος αυτού του επεισοδίου. Τι λέω? Δεν μπορούσα να το κλείσω κανονικά, έτσι. Τα λέμε την επόμενη φορά.